Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, όσο ανακοίνωσε πριν από λίγο ο Πρόεδρος της Βουλής, αποτελούν μια αδύρυτη πραγματικότητα η οποία πρέπει να προβληματίσει όχι μόνο κάθε Ελληνίδα και κάθε Έλληνα, αλλά κάθε Ευρωπαίο πολίτη. Ότι αυτό που συμβαίνει για μήνες τώρα στο Αιγαίο είναι μια μεγάλη ντροπή για τον ευρωπαϊκό πολιτισμό. Είναι αδιανόητο να μην υπάρχει τρόπος να χτυπηθούν οι διακινητές και να σταματήσει το δράμα εκατοντάδων χιλιάδων ανθρώπων που διωγμένοι, κατατρεγμένοι από τον τόπο τους, από τα σπίτια τους, περνάνε μια πραγματική οδύσσια προκειμένου κάποια στιγμή να τους δοθεί η δυνατότητα να ζήσουν, η δυνατότητα σε ένα καλύτερο μέλλον. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, και μιλώ έχοντας και την εμπειρία από την διήμερη Σύνοδο Κορυφής, μια εξαιρετικά δύσκολη Σύνοδο Κορυφής, που είχε να αντιμετωπίσει από τη μια την τρέχουσα προσφυγική κρίση και από την άλλη τις αξιώσεις της Μεγάλης Βρετανίας για αποκλίσεις από το κοινωνικό κεκτημένο προκειμένου να αποφευθεί η έξοδός της από την Ευρωπαϊκή Ένωση στο επικείμενο δημοψήφισμα, η Ευρωπαϊκή Ένωση βρίσκεται ίσως μπροστά στις μεγαλύτερες προκλήσεις από την ίδρυσή της. Η κρίση στη Συρία ολοένα και βαθαίνει και χθες είχαμε και την εμπλοκή χερσαίων δυνάμεων από την πλευρά της Τουρκίας, την έκτακτη σύγκληση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ και τον κίνδυνο πλέον ο πόλεμος να γενικευτεί στη γειτονιά μας με την εμπλοκή Ρωσίας και Τουρκίας. Ταυτόχρονα λοιπόν η κρίση στη Συρία βαθαίνει. Αποτέλεσμα αυτής της κρίσης μια πρωτοφανής προσφυγική κρίση. Η μεγαλύτερη μετακίνηση πληθυσμών στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και ταυτόχρονα να διευρύνεται μια παγκόσμια και φυσικά πανευρωπαϊκή απειλή που είναι η άνοδος του ακραίου θρησκευτικού εξτρεμισμού, του φονταμενταλισμού με τη μορφή των τρομοκρατικών επιθέσεων από την πλευρά του ISIS και στην καρδιά της Ευρώπης. Και βεβαίως όλα αυτά τη στιγμή που η οικονομική κρίση που είχε ξεσπάσει από το 2008 παραμένει. Διότι οι κεντρικές κατευθύνσεις που αποφάσισε η Ευρωπαϊκή Ένωση, η ηγεσία της, για την αντιμετώπιση της, ήταν οι νεοφιλελεύθερες κατευθύνσεις που αντί να λύνουν προβλήματα, δημιούργησαν ακόμα περισσότερα και κυρίως προβλήματα συνοχής στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μέσα σε αυτό το εξαιρετικά ευαίσθητο και σύνθετο περιβάλλον, η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ευρώπη, εμφανίζεται σήμερα αδύναμη και διαιρεμένη στην προσπάθειά της να αντιμετωπίσει ίσως, επαναλαμβάνω, τις μεγαλύτερες προκλήσεις από την ίδρυσή της. Από την μια το έλλειμμα αλληλεγγύης και συνυπευθυνότητας, η αντίληψη για μια αλακάρτ αντιμετώπιση των κοινών προβλημάτων, η αίσθηση ότι μπορεί να υπάρχουν κανόνες για κάποιους που πρέπει να τους τηρούν, αλλά αλακάρτ συμμετοχή στα βάρη και στις ευθύνες για κάποιους άλλους. Από την άλλη όμως πλευρά, και ας μην κρυβόμαστε, η ενίσχυση ακροδεξιών δυνάμεων στον πυρήνα της Ευρώπης και λαϊκιστικών δυνάμεων ακριβώς και εξαιτίας των πολιτικών, των νεοφιλελεύθερων πολιτικών της λιτότητας. Και βέβαια η ανάδειξη και σε κυβερνήσεις, ιδιαίτερα στο πρώην Ανατολικό Μπλοκ τέτοιων κυβερνήσεων,
δημιουργούν ένα πεδίο σύνθετο, αναπαράγουν τεράστιες αδυναμίες, δημιουργούν έλλειμμα ηγετικής παρέμβασης από την πλευρά της Ένωσης και φυσικά αδυναμία και ενός θεσμικού πλαισίου, ούτως ώστε να αντιμετωπιστούν κρίσεις παράλληλες σαν αυτές που σήμερα αντιμετωπίζουμε. Η χώρα μας βρέθηκε στην αιχμή, στον πυρήνα, δύο εκ των τριών αυτών παράλληλων κρίσεων από την πρώτη στιγμή, της οικονομικής κρίσης και τώρα της προσφυγικής κρίσης. Και ανέλαβε βάρος δυσανάλογο των δυνάμεων της. Και ξέρετε, δεν το αναλάβαμε αυτό το βάρος ως υποχρέωση έναντι των εταίρων, αλλά ως χρέος, το αναλάβαμε ως χρέος έναντι των δικών μας αξιών. Ο ελληνικός λαός έχει γνωρίσει τι θα πει προσφυγιά και έχει μάθει να δίνει από το υστέρημά του όταν συνάνθρωποι μας κυνηγημένοι και κατατρεγμένοι χρειάζονται βοήθεια. Η χώρα μας και η πλειοψηφία του λαού μας, ιδιαίτερα στα νησιά, με κάποιες εξαιρέσεις βεβαίως, αλλά η πλειοψηφία των νησιωτών μας, η πλειοψηφία του ελληνικού λαού, τούτη την κρίσιμη ώρα σηκώνει ψηλά το βάρος των ουμανιστικών αξιών σε μια Ευρώπη που δυστυχώς μεταλλάσσεται και απομακρύνεται από τις ιδρυτικές της αξίες. Αναδεικνύουμε, παρά τις μεγάλες δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε, τις οικονομικές δυσκολίες, το ανθρώπινο πρόσωπο της Ευρώπης σε μια περίοδο που η Ευρώπη διχάζεται και που ενισχύονται όλο ένα και περισσότερο δυνάμεις που επιθυμούν να χτίζουν τείχη και φράχτες ανάμεσα στα σύνορα της Ευρώπης, που επιθυμούν όλο ένα περισσότερο να μετατρέπεται η Ευρώπη σε ένα φρούριο. Ξέρετε, για το γεγονός ότι η Ελλάδα και ο ελληνικός λαός, παρά τις δυσκολίες που περνά, δίνει τη μάχη στην πρώτη γραμμή και είναι πρωτοπόρος στην ανάδειξη του ανθρώπινου πρόσωπου της Ευρώπης, των ιδρυτικών αξιών της Ευρώπης, κόντρα σε ακραίες λαϊκιστικές αντιλήψεις, ξενοφοβικές αντιλήψεις, ρατσιστικές αντιλήψεις, είναι κάτι για το οποίο πρέπει όλοι οι Έλληνες και οι Ελληνίδες να αισθανόμαστε υπερήφανοι. Και ξέρετε, δεν μπορούμε από εδώ και στο εξής να ανεχθούμε σε ευθυνόφοβους γραφειοκράτες ή σε ξενοφοβικές κυβερνήσεις να κουνούν το δάχτυλο και να κάνουν υποδείξεις στην Ελλάδα. Από εδώ και στο εξής, όταν θα ομιλούν για την Ελλάδα σε σχέση με το προσφυγικό ζήτημα, όποιοι και αν ομιλούν στην Ευρώπη, θα πρέπει πρώτα να βουτούν τη γλώσσα στο μυαλό τους, να σκέφτονται και μετά να μιλούν. Δεν θα αφήσουμε πλέον καμιά επίθεση αναπάντητη και καμιά ενέργεια δίχως συνέπειες. Διότι η Ελλάδα έχει κάνει το χρέος της. Και επαναλαμβάνω, όχι τις υποχρεώσεις και τα μαθήματά της απέναντι στη γραφειοκρατία, αλλά το χρέος της το ηθικό απέναντι στις πανανθρώπινες αξίες που αποτελούν το κοινό πολιτισμικό μας πλούτο στην Ευρώπη. Η στοχοποίηση της Ελλάδας με αφορμή μία έκθεση για καθυστερήσεις που είχε ημερομηνία αρχές Νοεμβρίου και αναδείχθηκε τέλη Γενάρη. Η στοχοποίηση λοιπόν της Ελλάδας
με αφορμή μια έκθεση του Νοέμβρη που ενεργοποίησε το άρθρο 26 του Σέγγεν, ήταν προσχηματική και απαράδεκτη. Στη χθεσινή σύνοδο κορυφής μπήκε ένα οριστικό τέλος σε όλη αυτή τη συζήτηση. Και θέλω να πιστεύω ένα οριστικό τέλος και σε άθλιες μεθοδεύσεις ορισμένων ακραίων συντηρητικών κύκλων στην Ευρώπη, να στοχοποιηθεί η χώρα που σήμερα έχει το μεγαλύτερο βάρος και ανταποκρίνεται περισσότερο από κάθε άλλη στην βαλκανική διαδρομή, απέναντι στο ανθρωπιστικό καθήκον, απέναντι σε αυτούς τους ανθρώπους, απέναντι στους πρόσφυγες. Και βεβαίως είναι θετικό γεγονός ότι αποτελεί πλέον κοινή αναγνώριση ότι η Ελλάδα είναι η χώρα που έχει κάνει τα περισσότερα από κάθε άλλη, και αυτό δεν βρέθηκε κανείς να έχει το θάρρος να το αντικρούσει. Επιπλέον θεωρώ ως εξαιρετικά σημαντικό από τα αποτελέσματα της Συνόδου την ρητή αναφορά στα συμπεράσματα της Συνόδου ότι διατηρείται η ακεραιότητα της συνθήκης του Σέγγεν και έτσι κλείνει κάθε συζήτηση περί εξόδου από το Σέγγεν ή περί αρχής του τέλους του Σέγγεν σε ό,τι αφορά και με επίκεντρο την Ελλάδα. Και έτσι σε κάθε περίπτωση διασφαλίζεται ότι τόσο οι Έλληνες πολίτες όσο και οι επισκέπτες τουρίστες από την Ευρωπαϊκή Ένωση δεν θα έχουν καμία επίπτωση από την προσφυγική κρίση, όποιες και αν είναι οι διαστάσεις που αυτή μπορεί να πάρει στο μέλλον. Και αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό. Πήραμε επίσης σαφή διαβεβαίωση στα συμπεράσματα ότι μονομερείς μη συντονισμένες ενέργειες από τις χώρες διέλευσης των προσφυγικών ροών δεν είναι επιτρεπτές, και ιδιαίτερα μη συντονισμένες ενέργειες που μπορεί να έχουν ως αποτέλεσμα την δημιουργία συνθήκων ανθρωπιστικής κρίσης. Ωστόσο, και θέλω να είμαι απόλυτα σαφής και ειλικρινής, πολλές φορές υπήρξαν στα συμπεράσματα δεσμεύσεις που δεν υλοποιήθηκαν, που δεν τηρήθηκαν. Και συνήθως ο έλεγχος επικεντρώνεται στις δεσμεύσεις Ελλάδας, σωστά, αλλά υπήρξαν και δεσμεύσεις σε ό,τι αφορά την μετεγκατάσταση προσφύγων από την Ελλάδα σε ύψος 66.000 και έχουν πραγματοποιηθεί μόλις 250. Αυτή είναι η αλήθεια. Συνεπώς, θα πρέπει, χωρίς να εφησυχάζουμε, να συνεχίζουμε την προσπάθειά μας, την προσπάθειά μας να σηκώνουμε ψηλά τη σημαία του ουμανισμού και της ανθρωπιάς στην Ευρώπη και ταυτόχρονα να προχωρήσουμε ίσως και πέρα των ηλυμένων υποχρεώσεών μας. Δεν μας υποχρεώνει κανένας, εμείς πρέπει να το κάνουμε, ώστε να υπάρχουν οι δυνατότητες αντιμετώπισης παροχής βοήθειας στους πρόσφυγες στην καλύτερη δυνατή εκδοχή και σε κάθε περίπτωση. Η Ελλάδα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, πρωτοστατεί και θα συνεχίσει να πρωτοστατεί στην εφαρμογή των συμφωνηθέντων, τόσο στο ευρωπαϊκό πλαίσιο, όσο και σε ό,τι αφορά την απόφαση που πάρθηκε στο ΝΑΤΟ, απαιτώντας το επόμενο διάστημα και από τους γείτονές μας και από την Τουρκία να τηρήσει τις δεσμεύσεις της. Αλλά η Ελλάδα, και θέλω αυτό να το τονίσω, δεν πρόκειται να απομονωθεί στην Ευρώπη
επειδή ορισμένοι ακραίοι, ξενοφοβικοί, ακροδεξοί κύκλοι το επιθυμούν. Η Ελλάδα θα πρωτοστατήσει ώστε αυτοί οι κύκλοι να απομονωθούν στην Ευρώπη. Να απομονωθούν όσοι υψώνουν φράκτες, όσοι διασπείρουν μίσος και ρατσισμό, όσοι οδηγούν την Ευρωπαϊκή Ήπειρο σε διχασμό και σε διαίρεση. Άκουσα με προσοχή την τοποθέτηση του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης σε σχέση με το προσφυγικό ζήτημα. Τον άκουσα να λέει ότι η κυβέρνηση καθυστέρησε. Κύριε Μητσοτάκη, μη χρησιμοποιείτε τα ίδια επιχειρήματα με αυτά που αναμασούν κάποιοι που μας κουνούν το δάχτυλο. Οι ροές, οι προσφυγικές, ήταν τόσο μεγάλες και τόσο αναπάντεχα βρεθήκαμε στο μάτι του κυκλώνα, που κανένας δεν θα μπορούσε αυτό να το αντιμετωπίσει άμεσα. Πράγματι, υπήρξαν καθυστερήσεις. Όμως, τούτη την ώρα, αυτό που έχει σημασία και αυτό που θα περίμενα να πείτε στην Εθνική Αντιπροσωπεία είναι ότι σε σχέση με όλες τις υπόλοιπες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης η Ελλάδα είναι η μέρα με τη νύχτα σε σχέση με αυτά που έχει κάνει για τους πρόσφυγες. Παρ' όλα αυτά, θέλω να δηλώσω ότι χαίρομαι για την αλλαγή στάσης του κόμματός σας. Διότι δεν είναι σταθερή, κύριε Κουμουτσάκο. Εσείς ήσασταν τότε, θυμάμαι, στη Σύνοδο των Αρχηγών, που εκπροσωπούσε βεβαίως ο υπηρεσιακός αρχηγός, ο κ. Πλακιωτάκης, αλλά εσείς σπεύσατε να τον συμβουλεύσετε αργότερα, όταν διέπραξε το ατόπιμα μέσα στη Σύνοδο των Αρχηγών να δηλώσει ότι η θέση της αξιωματικής αντιπολίτευσης της χώρας είναι ότι δεν πρέπει να γίνουν τα hot spot, διότι τα hot spot στα νησιά είναι σημεία έντασης, είναι εστίες έντασης που δεν πρέπει η Ελλάδα να δεχθεί αυτό το βάρος. Λοιπόν, αφήστε τώρα, αφήστε τα αυτά. Χαίρομαι λοιπόν που αλλάξατε στάση, υπάρχουν και πρακτικά στη σύνοδο αυτή, διότι θα ήταν πράγματι εξαιρετικά, προβληματικό για τη χώρα να υπερισχύουν στην αξιωματική αντιπολίτευση οι απόψεις μιας μερίδας που προφανώς μπορεί να είναι και πλειοψηφική στο κόμμα σας, διότι εκφράζονται δημόσια από πολλά στελέχη της Νέας Δημοκρατίας. Και κυρίως μιας τάσης και μιας πρακτικής που βεβαίως σε άλλες συνθήκες, όχι σε συνθήκες μαζικής εισρωής προσφύγων, σε συνθήκες διαφορετικές, ευκολότερες, αφορούσαν και τον τακτικό σχεδιασμό τότε της κυβέρνησης σε ό,τι αφορά την επαναπροώθηση προσφύγων που ερχόντουσαν στα ελληνικά χωρικά ύδατα. Χαίρομαι λοιπόν που η αλλαγή στάσης δίνει τη δυνατότητα να υπάρχει μια κοινή εθνική γραμμή στο κρίσιμο αυτό εθνικό θέμα που είναι το προσφυγικό. Θα ήθελα όμως να σας ζητήσω να μην χρησιμοποιείτε τον όρο κλειστά σύνορα. Δεν υπάρχουν, ούτε θα υπάρξουν κλειστά σύνορα. Το θέμα της συνθήκης του Σέγγεν, το θέμα της συνθήκης του Σέγγεν και της στοχοποίησης Ελλάδας έληξε χθες. Αυτό που υπάρχει κίνδυνο να συμβεί είναι έλεγχος ροών και γι' αυτό δίνουμε μάχη και γι' αυτό δώσαμε μάχη απειλώντας ακόμα και με άρνησή μας να δεχθούμε συνολικά τα συμπεράσματα της Συνόδου αν δεν υπάρξει διασφάλιση ότι οι ροές δεν θα ελέγχονται μονομερώς και ότι δεν θα υπάρχουν μη συντονισμένες ενέργειες στον διάδρομο τον Βαλκανικό. Ωστόσο, ο όρος κλειστά σύνορα είναι ένας όρος που δημιουργεί φόβο, τρόμο και δεν έχει κανένα νόημα να τον επαναλαμβάνουμε. Στη χειρότερη δυνατή περίπτωση
θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε τον έλεγχο των ροών και είμαστε βέβαιοι ότι ακόμα και σε αυτή την εκδοχή οι δυνάμεις που αντιλαμβάνονται την Ευρώπη ως ένα ενιαίο πεδίο, πεδίο αλληλεγγύης και επιμερισμού των βαρών, θα έρθουν να σταθούν πλάι μας απέναντι στις δυνάμεις εκείνες που σήμερα προωθούν τους φράκτες, προκειμένου να μην συμβεί να μην συμβούν τελεσμένα που δεν θα είναι επιβαρυντικά μόνο για την τελευταία στο διάδρομο χώρα, την Ελλάδα, αλλά θα είναι επιβαρυντικά, θα είναι αν θέλετε καταστροφικά για το κοινό μας σπίτι που λέγεται Ευρώπη και τις κοινές μας αξίες. Θέλω κυρίες και κύριοι συνάδελφοι να σας πω ότι το επόμενο διάστημα θα πρέπει να ρίξουμε το βάρος μας ώστε να τεθεί σε εφαρμογή η συμφωνία που έγινε στο ΝΑΤΟ. Είναι μια συμφωνία η οποία διασφαλίζει τα κυριαρχικά μας δικαιώματα και δίνει και σταματάει, αν θέλετε, αυτό το παιχνίδι απόδοσης ευθυνών, το blame game. Διότι αυτή η σκληρή, ακραίοι, συντηρητική κύκλοι, τι έλεγαν στην Ελλάδα τόσο καιρό? Δεν μπορείτε να φυλάξετε τα σύνορά σας, έλεγαν. Αγνοούσαν το γεγονός ότι πρόκειται για θαλάσσια σύνορα. Αγνοούσαν το γεγονός ότι όταν κάποιες βάρκες και μάλιστα της κακιάς ώρας φορτωμένες με 50 στιβαγμένους ανθρώπους εισέρχονται στα ελληνικά, δηλαδή στα ευρωπαϊκά χωρικά ύδατα, τότε η μόνη υποχρέωση έναντι του διεθνούς δικαίου είναι αυτούς τους ανθρώπους να τους σώσεις. Το ΝΑΤΟ λοιπόν δεν θα επιχειρεί σώζοντας, ούτε θα επιχειρεί στα ελληνικά χωρικά ύδατα, αλλά το ΝΑΤΟ θα έχει την ευθύνη της παρακολούθησης και του εντοπισμού των κινήσεων, κυρίως των διακινητών, στις ακτές τις τουρκικές, με την τεχνολογία που φυσικά διαθέτει. Κάτι το οποίο φυσικά και δεν μπορούσαν να κάνουν τα ελληνικά πλοία, παρότι διαθέτουν αυτή την τεχνολογία, διότι δεν δικαιούμεθα εμείς να είμαστε αυτοί που από τα ελληνικά χωρικά ύδατα θα εντοπίζουμε τις κινήσεις στο έδαφος μιας ξένης χώρας. Και το ΝΑΤΟ θα έχει την ευθύνη, είναι αρκετά σοβαρά τα ζητήματα αυτά, παρακαλώ ακούστε με προσοχή και αν θέλετε να πείτε τη γνώμη σας αργότερα. Έλα ήσυχα, παρακαλώ, συνεχίστε κύριε Πρόεδρε. Έλεγα λοιπόν ότι το ΝΑΤΟ θα έχει την ευθύνη του εντοπισμού και ακολούθως της ειδοποίησης των δυνάμεων της Frontex και της τουρκικής ακτοφυλακής, ώστε να αποτρέπονται οι ροές από τις τουρκικές ακτές προς τα ελληνικά, δηλαδή τα ευρωπαϊκά ύδατα. Διότι επαναλαμβάνω, όταν μια βάρκα έρχεται γεμάτη με ανθρώπους που κινδυνεύει η ζωή τους στα ευρωπαϊκά ύδατα, τότε η μόνη υποχρέωση που έχουμε με βάση το διεθνές δίκαιο και το μόνο που θα συνεχίσουμε να πράττουμε, γιατί αυτό είναι το καθήκον μας, το ανθρωπιστικό, είναι αυτούς τους ανθρώπους να τους διασώζουμε. Πιστεύουμε λοιπόν ότι η Τουρκία βεβαίως είναι μια χώρα η οποία βρίσκεται τούτη την ώρα και σε μεγάλες δυσκολίες σε ό,τι αφορά το εσωτερικό της, αναφέρομαι στην τρομοκρατική επίθεση και θέλω και δημόσια να εκφράσω τη θλίψη μου για την απώλεια ανθρώπινων ζώων. Εν τούτης, θέλω να πιστεύω ότι όλα όσα συμφωνήσαμε θα τηρηθούν και στις 7 του Μάρτη, που είναι η έκτακτη σύνοδος κορυφής, με την παρουσία του Τούρκου Πρωθυπουργού και έχοντας τη δυνατότητα ενός
χρονικού διαστήματος από τις 24 του Φλεβάρη ως τις 7 του Μάρτη για να τεθεί σε εφαρμογή το επιχειρησιακό σχέδιο για τον εντοπισμό των διακινητών και την παρεμπόδιση αυτών των ροών, ως τότε θα έχουμε πολύ σημαντικά αποτελέσματα σε ό,τι αφορά την μείωση των ροών. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η Ευρώπη βρίσκεται σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμι. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η Ελλάδα βρίσκεται, αν θέλετε, στο μέσο δύο παράλληλων κρίσεων. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι για την Ελλάδα στο θέμα αυτό δεν υπάρχει άλλος δρόμος παρά να συνεχίσει τον μεγάλο αγώνα που κάνει απέναντι στις ανθρωπιστικές αξίες και υποχρεώσεις της και ταυτόχρονα να προσπαθήσει με συντονισμένες προσπάθειες και με συντονισμό με τις ευρωπαϊκές δυνάμεις να αποτελέσει μέρος της λύσης και όχι μέρος του προβλήματος. Θέλω λοιπόν να δηλώσω ότι θα είμαι στη διάθεση όλων των αρχηγών των κομμάτων για να ενημερώσω αναλυτικά και γέροντας τις λεπτομέρειες σε ό,τι αφορά το κρίσιμο αυτό ζήτημα και βεβαίως αμέσως μετά το τέλος της διαδικασίας στη Βουλή θα μεταβώ στο Προεδρικό Μέγαρο για να ενημερώσω και τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Επιτρέψτε μου λοιπόν και συγχωρέστε με γιατί υπερεύει το χρόνο, αλλά νομίζω ότι είχα υποχρέωση να ενημερώσω τη Βουλή. Να έρθω στο θέμα της συζήτησης. Κύριε Μητσοτάκη, σας άκουσα με μεγάλη προσοχή. Είπατε ούτε λίγο ούτε πολύ ότι η χώρα βρίσκεται σε πολύ μεγάλη κρίση και ο ελληνικός λαός σε κατάθλιψη, γιατί τα πράγματα επιδεινώθηκαν τον ένα χρόνο που κυβερνά ο ΣΥΡΙΖΑ. Αλήθεια, κύριε Μητσοτάκη, σε ποια χώρα ζούσατε όλα τα προηγούμενα χρόνια που κυβερνούσε το κόμμα σας και που ήσασταν υπουργός και που όλα αυτά τα χρόνια είδαμε το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν από τα 245 σχεδόν δισεκατομμύρια να πηγαίνει στα 175. Να χάνει η χώρα 25% του ΑΕΠ της μέσα σε 5 χρόνια. Πού ήσασταν τότε? Αυτός ο χρόνος είναι που επιδεινώθηκαν τα πράγματα στη χώρα. Και το λέτε αυτό και θέλετε να σας πιστέψει κανένας? Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι ο ελληνικός λαός γνωρίζει ότι βρίσκεται η χώρα σε μια κρίση και ότι η οικονομική κρίση παραμένει. Ωστόσο, ποιον μπορείτε να πείσετε λέγοντας ότι για το ασφαλιστικό φταίνε οι 7 μήνες της σκληρής διαπραγμάτευσης ή για την επιδείνωση της κατάστασης σε σύγκριση βεβαίως με τα παλιότερα έτη δεν ευθύνεται η δική σας διακυβέρνηση αλλά ευθύνεται ο ένας χρόνος? Κυρίες και κύριοι βουλευτές, εκλογές γίνανε πριν από 4 μήνες. Και ήταν η πρώτη φορά σε αυτόν τον τόπο όπου γίνανε εκλογές μετά από μια δύσκολη συμφωνία. Και όχι πριν. Όπως συνήθιζαν να κάνουν οι προηγούμενες κυβερνήσεις. Και ο ελληνικός λαός ήξερε όταν πήγαινε στην κάλπη ότι θα κληθούμε να αντιμετωπίσουμε δυσκολίες. Και θα μας κρίνει για το αν τηρούμε τις δεσμεύσεις μας σε σχέση με τις κόκκινες γραμμές μας. Και θα μας κρίνει φυσικά και στο τέλος της διαδρομής. Τούτη την ώρα βρισκόμαστε στο μέσο μιας φουρτουνιασμένης θάλασσας. Τούτη την ώρα μπορείτε να λέτε πολλά και να φωνάζετε. Και να νομίζετε ίσως ότι αυτό θα σας κάνει να κερδίζετε πόντους αντιπολιτευτικούς. Εμείς έχουμε ευθύνη να οδηγήσουμε τη χώρα έξω από αυτό το δύσκολο κάβο, σε ήρεμα νερά και θα το κάνουμε χωρίς να ακούμε τις κραυγές σας. Θα βγάλουμε τη χώρα από την κρίση κρατώντας τις κόκκινες γραμμές μας και την κοινωνία όρθια. Μας λέτε ότι η πολιτική σας δεν είναι καν αριστερή πολιτική.
κύριε Μητσοτάκη, το γνωρίζουμε ότι η πολιτική μας που λέτε ότι δεν έχει ταυτότητα, μας κάνετε εσείς κριτική από τα αριστερά τώρα, ότι η πολιτική μας δεν έχει ταυτότητα. Σας απαντώ λοιπόν ότι η πολιτική μας έχει τη μία και μοναδική ταυτότητα που σε περιόδους κρίσης πρέπει να έχει μια κυβέρνηση. Την πατριωτική ταυτότητα. Πρέπει η χώρα να βγει από την κρίση. Μας είπατε, παριστάνατε 7 μήνες ότι διαπραγματεύεστε. Και μάλιστα ότι αυτό δεν ήταν διαπραγμάτευση, διότι θεωρείτε ότι δεν είχε τα επιθυμητά αποτελέσματα. Θέλω να σας θυμίσω ότι κάνατε εσείς 4 χρόνια. Θέλετε να θυμίσω στον ελληνικό λαό και στην εθνική αντιπροσωπεία πώς διαπραγματευόσταν εσείς όταν ήσασταν υπουργός της προηγούμενης κυβέρνησης του κ. Σαμαρά. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, πριν τις εκλογές της 20ης του Οκτώβρη, της 20ης του Σεπτέμβρη, είπαμε με σαφήνεια στον ελληνικό λαό ότι θα υλοποιήσουμε τη συμφωνία στην οποία καταλήξαμε και θα το κάνουμε με γνώμονα την προστασία των ασθενέστερων κοινωνικών στρωμάτων. Ότι θα υλοποιήσουμε τη συμφωνία προσπαθώντας ταυτόχρονα σε αυτές τις δύσκολες οικονομικές συνθήκες να κάνουμε τα πάντα για να ενισχύσουμε με όποιο διαθέσιμο μέσο τις δυνάμεις της εργασίας και του ΜΟΧΘ, αλλά και κάθε ζωντανή, υγιή και καινοτόμα δύναμη της ελληνικής κοινωνίας. Διότι εμείς γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι από αυτές τις δυνάμεις θα κριθούμε. Δεν θα κριθούμε από τα διαπλεκόμενα μέσα ενημέρωσης, θα κριθούμε στο τέλος της διαδρομής από αυτές τις δυνάμεις που μας έφεραν εδώ, μας έδωσαν από τον Ιούνιο του 2014 έως σήμερα 3 απανωτές εκλογικές νίκες και μια μεγάλη νίκη σε ένα δημοψήφισμα κρίσιμο. Και αυτές οι δυνάμεις γνωρίζουν τις δυσκολίες πάνω στις οποίες αναγκαζόμαστε και μέσα από τις οποίες αναγκαζόμαστε ταυτόχρονα με την διαρκή διαπραγμάτευση να δίνουμε το βάρος στην προστασία των πιο αδύναμων. Εκτός από τις δεσμεύσεις για συγκεκριμένες δράσεις που έχουμε αναλάβει από τη Συμφωνία για να εξασφαλίσουμε τη χρηματοδότηση της ελληνικής οικονομίας, είχαμε πει ότι θα προχωρήσουμε στην εκπόνηση και υλοποίηση ενός παράλληλου κυβερνητικού προγράμματος που θα στοχεύει στην προστασία των αδυνάτων με τη στήριξη του κοινωνικού κράτους και θα βάζει τέλος στις παθογένειες του ελληνικού μοντέλου πολιτικής και οικονομικής διακυβέρνησης. Και παρά τις προφανείς δυσκολίες, παρά την επιτροπία, δεν θέλουμε να κρύβουμε τα λόγια μας, διότι γι' αυτό παλεύουμε, για να σταματήσει η επιτροπία, παρά τη λυσαλέα αντίδραση του πολιτικού κατεστημένου, στο οποίο και εσείς ανήκετε, που κυβέρνησα 40 χρόνια τον τόπο, καταφέρνουμε σήμερα να κάνουμε ένα μεγάλο βήμα. Διότι μετά το νομοσχέδιο για την ανθρωπιστική κρίση, που ήταν το πρώτο νομοσχέδιο που ψήφισε αυτή η Βουλή μετά την πολιτική αλλαγή, μετά το νομοσχέδιο για τις 100 δόσεις που χαρακτηρίζατε τότε εσείς μονομερή ενέργεια, κόντρα στο θεσμικό πλαίσιο, κόντρα στην Ευρώπη, σήμερα είναι ένα ακόμα νομοσχέδιο τομή για την προστασία των αδυνάτων που δεν μας έχει δοθεί στα αγγλικά, κύριε Μητσοτάκη, όπως αυτά που παίρνατε και φέρνατε εσείς στη Βουλή τόσα χρόνια. Έχει γραφτεί εδώ και αφορά τον ελληνικό λαό. Θέλω να σας θυμίσω ότι αυτή η κυβέρνηση δίνει μάχες και κρίνεται στο πεδίο της αποτελεσματικότητας. Και θέλω να σας θυμίσω ότι είναι η πρώτη φορά, δεν ξέρω για πόσα χρόνια, δεκάδες χρόνια, που υπάρχουν τα ταμεία συνοχής, το λεγόμενο ΕΣΠΑ, που κατάφερε η χώρα μας όχι να είναι τελευταία ως συνήθως, αλλά πρώτη στην απορροφητικότητα των κοινοτικών κονδυλίων, απορροφώντας το 97%. Γιατί συνέβη αυτό?
Συνέβη προφανώς αυτό διότι ήσυχα, για πρώτη παρακαλώ. Φορά αυτά τα κονδύλια δεν κατανεμήθηκαν προκειμένου να ευνοήσουν κάποιους ημέτερους, αλλά καλύπτοντας πραγματικές κοινωνικές ανάγκες. Έχουμε επίσης καταφέρει, παρά τις αρχικές φοδρές αντιδράσεις και την επιμονή ορισμένων εκ των δανειστών, να προστατεύσουμε την πρώτη κατοικία από πληστηριασμούς. Τη στιγμή που η προηγούμενη κυβέρνηση είχε δώσει υποσχέσεις για πλήρη απελευθέρωση των κόκκινων δανείων και δίνουμε καθημερινό αγώνα κόντρα στη διαφθορά που έσφυγε σαν μέγενη γύρω από τις ζωντανές δυνάμεις της ελληνικής κοινωνίας και υπονόμευε κάθε προοπτική ανάκαμψης προς το συμφέρον των πολλών. Και δυστυχώς αυτόν τον αγώνα απέναντι στη διαφθορά, στη διαπλοκή, θα επιθυμούσαμε να έχουμε σύσσωμες πολιτικές δυνάμεις στο πλευρό μας. Όμως σας έχουμε απέναντι. Και σας βλέπουμε καθημερινά να υπερασπίζεστε ό,τι πιο παλιό από το παλιό και πιο σάπιο στο πολιτικό και οικονομικό κατεστημένο του τόπου. Γιατί είναι ακριβώς αυτές οι δυνάμεις που οικοδόμησαν και εξέθρεψαν αυτό που ονομάζεται διαπλοκή. Και είναι ένας αγώνας που πολλές κυβερνήσεις και πολλοί πρωθυπουργοί υποσχέθηκαν ότι θα πράξουν, αλλά τελικά δεν τόλμησαν. Και εμείς σε αυτόν τον αγώνα, όσες απειλές και εκβιασμούς και αν δεχθούμε, δεν πρόκειται να υποχωρήσουμε. Αυτόν τον αγώνα θα τον πάμε μέχρι τέλους και θα τον κερδίσουμε. Είπατε, κύριε Μητσοτάκη, ότι το παράλληλο πρόγραμμα είναι μια παράσταση. Και πραγματικά έχω την αίσθηση ότι πολύ σας ενοχλεί αυτό το παράλληλο πρόγραμμα. Και σας ενοχλεί διότι 4 χρόνια, 5 που επιβάλλατε σκληρές μνημονιακές πολιτικές, δεν είχατε να παρουσιάσετε τίποτα θετικό. Όταν πρωτοήρθε αυτό το παράλληλο πρόγραμμα και μάλιστα ήταν λίγο πριν μια κρίσιμη για την ελληνική οικονομία δόση, κάνατε μεγάλη φασαρία στη Βουλή. Κάνατε μεγάλη φασαρία ότι δήθεν αυτό το πρόγραμμα δεν είναι κοστολογημένο, δεν έχει την έγκριση του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους, δήθεν αυτό το πρόγραμμα θα μας βγάλει έξω, θα μας οδηγήσει στα βράχια. Και αυτή η φασαρία και αυτός ο θόρυβος έφτασε φυσικά μέχρι τους θεσμούς, οι οποίοι ζήτησαν μια μικρή παράταση για να εξετάσουν αν πράγματι είναι κοστολογημένο. Και εξετάσαν ότι είναι κοστολογημένο. Και ήρθε το πρόγραμμα αυτό στη Βουλή. Τόσο μεγάλο άγχος, τόσο μεγάλο άγχος και τόση μεγάλη αγωνία, μην τυχόν και αυτή η κυβέρνηση αποδείξει ότι έχει και την τόλμη και το θάρρος να προχωρά σε μια πολιτική στήριξη των κοινωνικών στρωμάτων, κάτι που εσείς ποτέ δεν διανοηθήκατε. Έμαθα προχθές που βρισκόσασταν στις Βρυξέλλες, στη Σύνοδο του Λαϊκού Κόμματος, του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, και συναντηθήκατε και με την καγκελάριο Μέρκελ, διαρρεύσατε ότι δεν θα στηρίζουμε στα δύσκολα, να ψηφίζουμε μαζί τα δύσκολα, φαντάζομαι εννοούσατε το ασφαλιστικό, αλλά να ψηφίζει ο ΣΥΡΙΖΑ και η ΑΝΕΛ μόλι τους τα εύκολα και να ψηφίζουν το παράλληλο πρόγραμμα που είναι εύκολο. Κύριε Μητσοτάκη, δεν σας ζήτησα ποτέ να ψηφίσετε το ασφαλιστικό. Δεν σας ζητάω λοιπόν τα δύσκολα, μόνοι μας. Ψηφίστε τουλάχιστον τα εύκολα. Ψηφίστε και κάτι που ο ελληνικός λαός θα δει ότι έχει όφελος για αυτόν και για τα κοινωνικά στρώματα. Μας είπατε όμως, κατά τη διάρκεια της ομιλίας σας, ότι αυτά τα οποία φέρνουμε σήμερα εδώ και κυρίως το πιο σημαντικό από όσα φέρνουμε που αφορά τη δυνατότητα για 2,5 περίπου εκατομμύρια ανασφάλιστους συμπολίτες μας να έχουν τη δυνατότητα της δωρεάν πρόσβασης σε υγειονομικές υπηρεσίες, στα νοσοκομεία, μας είπατε
ότι αυτό είναι κάτι το οποίο το είχατε κάνει. Το είχατε κάνει, αλλά δεν το είχαμε καταλάβει. Ούτε εμείς το είχαμε καταλάβει, ούτε οι ανασφάλιστοι συμπολίτες μας που πηγαίναν στα ελληνικά νοσοκομεία και τους επιβαρύναν τις φορολογικές τους δηλώσεις το είχαν καταλάβει. Ύστερα λέτε εσείς εμάς ότι λέμε ψέματα στον ελληνικό λαό. Θέλω λοιπόν να καταθέσω στα πρακτικά επίσημο έγγραφο από το Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο Ηρακλείου. Φαντάζομαι αντίστοιχο υπάρχει και σε κάθε άλλο νοσοκομείο, που περιγράφει τη διαδικασία εισαγωγής στο νοσοκομείο και δίνει λοιπόν οδηγίες στους υπηρεσιακούς υπαλλήλους πώς να ακριβώς να λειτουργήσουν, εάν και φυσικά στους ασθενείς που εισέρχονται, τι ακριβώς συμβαίνει αν κάποιος δεν έχει ασφάλιση. Αν μετά από 5 χρόνια μνημονίων έχει χάσει τη δυνατότητά του να πληρώνει τις ασφαλιστικές του εισφορές και δεν είναι ασφαλισμένος. Τι λέει λοιπόν αυτό? Λέει, αν δεν είστε ασφαλισμένος σε κάποιο ασφαλιστικό φορέα υγείας, κατά την προσέλευσή σας στο τμήμα κίνησης θα πρέπει να συμπληρώσετε υπεύθυνη δήλωση αποδοχής χρέους, κύριε Μητσοτάκη. Βάσει της οποίας είστε υπεύθυνος, λέει στον ανασφάλιστο, για την οικονομική τακτοποίηση της νοσηλείας σας. Το κόστος νοσηλείας διαμορφώνεται σύμφωνα με τον ισχύοντα τιμοκατάλογο βάση ΦΕΚ που έχει οριστεί για τα δημόσια νοσοκομεία. Το καταθέτω στα πρακτικά. Αλλά μας είπατε επίσης... Παρακαλώ, ησυχία, κύριε Πολάκη, και από εδώ, ησυχία. Μας είπατε επίσης ότι τι νόημα έχει αυτή η πρωτοβουλία και το νομοσχέδιο, το πρώτο που έφερε η κυβέρνηση για την ανθρωπιστική κρίση, αφού δεν μπόρεσε να υλοποιήσει τις αρχικές της υποσχέσεις και έφερε ένα νομοσχέδιο που είχε ένα χαμηλό οικονομικό πακέτο στήριξής του και ότι δεν χρειαζόταν καν αυτό το νομοσχέδιο, διότι αφού για παράδειγμα υπάρχει το κοινωνικό τιμολόγιο της ΔΕΗ, τότε ποιος ο λόγος να μιλάμε για περαιτέρω παρεμβάσεις στήριξης των χαμηλών οικονομικά στρωμάτων σε σχέση με την δυνατότητα να πληρώνουν το ρεύμα. Κύριε Μητσοτάκη, ξέρετε, το κοινωνικό τιμολόγιο δίνει μειωμένη τιμή σε όσους έχουν χαμηλά εισοδήματα. Εμείς φέραμε δωρεάν ρεύμα για 300.000 συμπολίτες μας. Δωρεάν ρεύμα. Γνωρίζετε τη διαφορά? Έχω την αίσθηση ότι εσείς έχετε καταφέρει περισσότερα 5 χρόνια. Αλλά θα τα πείτε αυτά. Θα τα πείτε. Κάντε ησυχία, παρακαλώ. Θα έχετε τη δυνατότητα να απαντήσετε. Κάντε ησυχία. Κύριε Μπαλαούρα, αφήστε τις διευκρινήσεις. Κυρία Βούλτεψη, μην τη ζητάτε τις διευκρινήσεις. Κύριος Πρωθυπουργός έχει το λόγο. Παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Παρακαλώ. Εντάξει. Κύριε Πρωθυπουργέ, έχετε το λόγο. Κατανοώ, κύριε Πρόεδρε. Κάντε ησυχία. Κατανοώ, κύριε Πρόεδρε, ότι υπάρχει μια σύγχυση στο εκδεξιόν ακροατήριο. Είναι λογικό να υπάρχει, διότι όταν κανείς έρχεται αντιμέτωπος με αλήθειες, είναι δύσκολο να συνεχίζει την προπαγάνδα του. Και ευτυχώς η Βουλή είναι ένας χώρος διαλόγου, όχι στημένου διαλόγου, σαν αυτούς που έχετε συνηθίσει, τους στημένους τηλεοπτικούς διαλόγους. Εδώ θα λέγονται αλήθειες και θα ακούει ο ελληνικός λαός τις αλήθειες. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θέλω να κλείσω με κάτι το οποίο
ίσως είναι εξαιρετικά σημαντικό αυτές τις μέρες. Εξαιρετικά σημαντικό γιατί. Γιατί έχει γίνει εδώ και 2-3 μήνες μια λυσαλέα προσπάθεια να δημιουργηθεί εντύπωση από μερίδα μέσω ενημέρωσης και από το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, όχι βεβαίως ότι αυτοί έχουν εναλλακτικό πρόγραμμα για να κάνουν τα πράγματα καλύτερα, αλλά ότι εν πάση περιπτώσει όλοι το ίδιο είναι. Και μιλάει διαρκώς ο κύριος Μητσοτάκης για το ηθικό πλεονέκτημα της αριστεράς. Θα ήθελα λοιπόν, κύριε Μητσοτάκη, εσείς και η παράταξή σας, όταν μιλάτε για ηθικό πλεονέκτημα, να είστε λίγο πιο προσεκτικός. Διότι εμείς τις λίστες των φοροφυγάδων, μόλις τις πήραμε, τις πήγαμε στη δικαιοσύνη. Δεν τις κρατήσαμε στα συρτάρια μας και ούτε δίναμε εντολές σε υπαλλήλους του Υπουργείου Εξωτερικών, προκειμένου να αφήνουν τις λίστες σε αυτούς που μας τις έδιναν. Και πρέπει να απολογηθείτε γι' αυτό στο ελληνικό λαό. Να απολογηθείτε. Να απολογηθείτε στον ελληνικό λαό. Γιατί η κυβέρνηση του κύριου Σαμαρά, στην οποία ήσασταν πρωτοκλασσάτος υπουργός, κύριε ήταν Γεωργιάδη, αυτή η οποία εξέθρεψε, προστάτευσε τους φοροφυγάδες. Κύριε Γεωργιάδη, όταν λοιπόν μιλάτε... Έχουμε περάσει σε άλλο θέμα τώρα. Γνωρίζω παρακαλώ. Γνωρίζω ότι ο κύριος Γεωργιάδη ήταν στέλεχος κορυφαίο της κυβέρνησης Σαμαράς και γι' αυτό φωνάζεται. Αλλά όσο τον προστατεύσατε, τον προστατεύσατε. Και όσο τους προστατεύσατε, τους φοροφυγάδες, τους προστατεύσατε. Τέλος η προστασία. Τέλος πια η προστασία. Αυτή λοιπόν η κυβέρνηση, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι η μόνη κυβέρνηση στον τόπο που τις δεσμεύσεις που έχει αναλάβει στο ελληνικό λαό, πέρα και έξω από τις μεγάλες δυσκολίες, θα προσπαθήσει να τις φέρει εις πέρας. Τις δεσμεύσεις απέναντι στη στήριξη των χαμηλών εισοδημάτων, τις δεσμεύσεις απέναντι στη στήριξη των κοινωνικών αδυνάτων, αλλά και τις δεσμεύσεις για το χτύπημα της διαπλοκής και της διαφθοράς. Διότι, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, εμείς ήμασταν αυτοί που ανοίξαμε το μεγάλο θέμα των θάλασσοδανείων, των σκανδάλων, το μεγάλο θέμα της Siemens, και θα το πάμε μέχρι τέλους, κύριε Μητσοτάκη. Τίποτα δεν θα ξεχαστεί σε αυτόν τον τόπο. Μέχρι τέλους. Ευχαριστούμε.